Έρχονται Χριστούγεννα. Βάλτε τους πελάτες σας στο κλίμα και δώστε στο μαγαζί σας γιορτινή απόχρωση. Επιλέξτε κατάλληλες συσκευασίες για τα εμπορεύματα και τα δώρα σας με την ευκολία και την άνεση που προσφέρει το γραφείο και το σπίτι σας. Χριστουγεννιάτικες τσάντες. Επιλέξτε ανάμεσα σε σχέδια με τον Άγιο Βασίλη, αρκουδάκι, χριστουγεννιάτικο σπίτι και δεκάδες άλλα. Όλα διατίθενται σε μικρό, μεσαίο και μεγάλο μέγεθος, σε συσκευασία των 12 ή των 25 τεμαχίων. Χαρτί περιτυλίγματος. Διατίθεται σε ρολό 100 μέτρων και 3 διαστάσεων πλάτους, 35, 55 και 70 εκατοστών. Επίσης, διατίθεται και σε έτοιμα κομμένα φύλλα διαστάσεων 70 επί 100 σε συσκευασία των 60, 80 ή 200 τεμαχίων σε πολλά χριστουγεννιάτικα σχέδια. Αν έχετε ζαχαροπλαστείο, κάβα ή κατάστημα λιανικής, εμπλουτίστε τις συνθέσεις σας με νέα, μοναδικά σχέδια από ποιοτικά, ιδιαίτερα και πανέμορφα ξύλινα κουτιά και θήκες. Επίσης, τούλια και υφάσματα για τη διακόσμηση του μαγαζιού σας και χριστουγεννιάτικα κουτιά σε μεγάλη ποικιλία σχεδίων και διαστάσεων. Ακόμα καλάθια, χριστουγεννιάτικες κορδέλες, κορδόνια και φιωγκάκια. Μοναδικά διακοσμητικά από ξύλο, ύφασμα και μέταλλο για να δώσετε χριστουγεννιάτικη χρειά στις συσκευασίες δώρου σας. Τοποθετούνται πάνω σε σακούλες, σε κουτιά, κορδέλες, μπουκάλια, καλάθια, υφάσματα, ακόμα και στη βιτρίνα σας. Μπείτε στις αντίστοιχες κατηγορίες και επιλέξτε χωρίς να χρειαστεί να φύγετε από την εργασία σας, άμεσα, γρήγορα και εύκολα. Επίσης, οι οικονομικότερες και πιο ευέλικτες χάρτινες τσάντες για όλα τα προϊόντα σας σε λευκό και καφέ χρώμα με πλακέ και στριφτό χεράκι σε συσκευασίες των 25 τεμαχίων. Υπερπροσφορά τα 250 τεμάχια με μόνο 28 και 15 ευρώ. Επίσης, τυπώστε το λογότυπό σας και τα στοιχεία σας με μόνο 90 ευρώ. Εκπτώσεις, προσφορές, νέα προϊόντα και αποστολές σε όλη την Ελλάδα. Ακόμα όλα τα είδη συσκευασίας για να συσκευάσετε σωστά, επαγγελματικά και με ασφάλεια τα προϊόντα και τα εμπορεύματά σας. Όλα θα τα βρείτε στο Nicepack.